Μία πανάρχια κοσμοκρατορία, αρχαία Ελλάδα. Ένα πέπλο μυστηρίου σκεπάζει μέχρι σήμερα τα βάθη της ιστορίας, προκαλώντας τη φαντασία, την περιέργεια και το επιστημονικό ενδιαφέρον. Αρχαίοι μύθοι, πανάρχιες βραχογραφίες, περίεργες αναφορές των ιστορικών και των χρονογράφων εκείνων των εποχών, αλλά και οι σύγχρονες επιστημονικές αποδείξεις που έρχονται να προσδώσουν ένα άλλο νόημα ή και να επιβεβαιώσουν μερικές φορές τις αρχαίες δοξασίες. Δημιουργούν ένα πολύμορφο σύνολο που μεταφέρει συχνά από τα βάθη των αιώνων το δυνατό παλμό ενός πανάρχαιου πολιτισμού, ο οποίος στην μεγαλύτερη του έκταση παραμένει ακόμα και σήμερα ανεξερεύνητος και άγνωστος. Ίσως δεν θα ήταν ουτοπικό να προσπαθήσουμε να βρούμε πίσω από την αλληγορία των μύθων την άκρη του νιούματος που οδηγεί σε μια άγνωστη αλήθεια. Άλλωστε, η ίδια αυτή η ουτοπία οδήγησε το Σλίμαν στην ανακάλυψη των Μικηνών και της Τρίας, τον Εύανς στην ανακάλυψη των ανακτόρων της Χρυσού κλπ. Οι αρχαίοι λοιπόν οι μύθοι, είτε ελληνικοί είναι αυτοί, είτε περσικοί, ινδικοί, αιγυπτιακοί, ινδιανικοί κλπ. Σύμφωνα με αρκετούς μελετητές, μεταφέρουν μία αντίληψη που σε εμάς φαντάζει παράλογη, ότι η ανθρώπινη ιστορία δεν ακολούθησε μία γραμμική πορεία από ένα πρωτόγονο πολιτισμό σε ένα πιο εξελιγμένο, αλλά αντίστροφα μία σπυροειδή πορεία από ένα πανάρχαιο εξελιγμένο πολιτισμό σε μία συνεχόμενη παρακμή έως την εποχή που υπήρξε η μυθολογική εκείνη καταγραφή και μετά πάλι άρχισε η άνοδος και ούτω καθεξής. Μία πανάρχια κοσμοκρατορία είναι χαρακτηριστική η καταγραφή του Ησιώδου στα έργα και οι μέρες, όπου αναφέρει ότι οι θεοί δημιούργησαν πρώτα το χρυσό γένος των ανθρώπων που έζησε την εποχή που ο Κρόνος βασίλευε στο κράτος του ουρανού. Τούτο το γένος ήταν το πιο σοφό και προηγμένο από όλα, ενώ εν συνεχεία ακολούθησαν σε μία συνεχή παρακμή. Τα επόμενα γένη φτάνουν στο κατώτερο, το σιδηρούν. Εδώ έχουμε την αντίληψη της αντίστροφης πορείας του ανθρώπινου πολιτισμού, αλλά και μία αναφορά σε κάποιον πανάρχαιο εξελιγμένο πολιτισμό στο κράτος του ουρανού. Ο ουρανός, σύμφωνα με την αρχαιοελληνική παράδοση, ήταν ο πρώτος βασιλέας, ο οποίος και δημιούργησε ένα παγκόσμιο κράτος. Ο Ευήμηρος ο Μεσσήνιος αναφέρει ότι ο ουρανός φέρεται ως πρώτος των βασιλέων, ενώ ο Απολόδωρος αναφέρει ότι ήταν ο πρώτος που κατέκτησε τον κόσμο. Ανάλογη καταγραφή έχουμε και από την αρχαία κινεζική παράδοση, όπου κατά το πανάρχαιο κείμενο I Ching ο πρώτος βασιλέας ήταν ο Τσάν Τι, που μεταφράζεται ως ο βασιλιάς ουρανός. Σύμφωνα λοιπόν με τον I Ching, κατά την εποχή της βασιλείας εθεσπίστησαν νόμοι Χριστότητος και δικαιοσύνης. Δεν υπήρχε τότε τόπος στη γη που να μην ανήκε στο βασιλέα ουρανό. Παρόμοιες αναφορές υπάρχουν και στα αρχαία ινδικά κείμενα Ραγού Βάντσα και Ραμαγιάννα, όπου γίνεται λόγος για ένα πανάρχαιο βασίλειο που ίδρυσε ο Μανού, ο πρώτος των βασιλέων, και στο οποίο ίσως είχε αναπτυχθεί ένας εξελιγμένος πολιτισμός. Το αρχαίο ινδιανικό κείμενο Πουπουβάξ αναφέρει την ύπαρξη κατά
τα πανάρχαια χρόνια ενός παγκόσμιου πολιτισμού, ενώ μιλάει για τον επικισμό της Αμερικής από τους λευκούς στρατιώτες του βασιλέα Ιλατάκη. Οι παρόμοιες ως ταυτόσιμες αυτές αρχαίες καταγραφές που έρχονται από λαούς που ζουν σε φοβερά απομακρυσμένες μεταξύ τους περιοχές δεν μπορούν παρά να μας κυλήσουν τουλάχιστον την υποψία ότι τότε υπήρχε ένα κράτος που είχε κατακτήσει όλον ή τουλάχιστον το μεγαλύτερο μέρος του πλανήτη, δημιουργώντας ένα προηγμένο πολιτισμό. Αυτός ο πολιτισμός παρέμεινε στη μνήμη των ανθρώπων και μετά την καταστροφή, πιθανόν από κάποιο παγκόσμιο πόλεμο και από ένα μεγάλο κατακλυσμό. Γεγονότα που καταγράφονται και πάλι στα κείμενα των αρχαίων λαών. Η ιδέα έγκλη του ήταν τόσο μεγάλη, ώστε οι πρωταγωνιστές του να πάρουν με την πάροδο των αιώνων διαστάσεις θεών και τα γεγονότα που σημάδεψαν να πάρουν από στόμα σε στόμα τις διαστάσεις μύθου. Η αιτία της θεοποίησης αυτών των προσώπων μπορεί να γίνει εύκολα αντιληπτή από έναν αναγνώστη των αρχαίων κειμένων, αφού πάρα πολλοί χρονογράφοι, ιστορικοί και συγγραφείς εκείνης της εποχής μιλούν για τους θεούς και περιγράφουν τα περιστατικά της ζωής τους σαν να πρόκειται για ιστορικά πρόσωπα και ιστορικά γεγονότα. Δυστυχώς δεν έχει φτάσει στα χέρια μας λεπτομερή καταγραφή της ιστορίας εκείνου του πανάρχιου πολιτισμού. Ένας από τους λόγους είναι η εξαφάνιση της συντριπτικής πλειοψηφίας των αρχαίων καταγραφών με την πυρπόληση των βιβλιοθηκών της Αλεξάνδρειας, της Κωνσταντινούπολης κλπ. Που μας θέρισε από ένα πολύτιμο θησαυρό γνώσεων. Αξίζει να θυμηθούμε ότι η βιβλιοθήκη της Κωνσταντινούπολης καιγόταν επί μία ολόκληρη εβδομάδα και μόνο αυτή η πληροφορία μας προκαλεί ρίγος όταν αναλογιζόμαστε το πλήθος και την έκταση των γραφτών μνημείων που εξαφανίστησαν. Παρόλα αυτά έφτασαν μέχρι σήμερα κάποιες σποραδικές αναφορές, οι οποίες σε συνδυασμό με διάφορα παράδοξα αρχαιολογικά ευρήματα και διάφορα πορίσματα επιστημονικών ερευνών μπορούν να μας μεταφέρουν αχνά το παλμό εκείνου του πολιτισμού. Στόχος του άρθρου αυτού δεν είναι να αναπαραστήσει την ιστορία εκείνης της εποχής, αλλά να μεταφέρει ένα μέρος, όσο μπορεί να επιτρέψει ο περιορισμένος χώρος, από το πλήθος των στοιχείων που παραμένουν σε ανεξήγητα ή τουλάχιστον ελλειπώς ερμηνευμένα από τη συμβατική ιστορία και αν δεν αποδεικνύουν τουλάχιστον δημιουργούν την υποψία για την ύπαρξη ενός πολιτισμού, ίσως πιο προηγμένου και εξελιγμένου από το δικό μας. Ενδείξεις μιας υψηλής τεχνολογίας. Είναι φυσικό η ιστορία ενός πολιτισμού που υπολογίζεται ότι υπήρξε 10.000 χρόνια πριν από τη γέννηση του Χριστού και εξαφανίστηκε από μια κοσμογονική καταστροφή. Να τυλίχθηκε με την αχλή και την έγκλη του μύθου, ο οποίος είναι και η σημαντικότερη ένδειξη της ύπαρξής του. Οι γενιές που έζησαν τα επόμενα από την καταστροφή χρόνια, χωρίζοντας τους ανθρώπους των ιερατείων, που είχαν στην κατοχή τους την προγονική γνώση, μαζί με κάποια από τα κατάλοιπα της πανάρχιας τεχνολογίας και στη μεγάλη μάζα των απλών ανθρώπων. Εκείνοι, τις μνήμες τις οποίες διατήρησαν από τα χρόνια της ακμής, τις περιέβαλαν με προστατευτικό κάλυμα της μυθολογίας. Η μυθολογία θρύβει από αναφορές στα φοβερά όπλα των θεών, στα υπτάμενα άρματά τους, στα αυτόματα μηχανήματα και τα πολεμικά τέρατα, στις μαγικές δυνάμεις
που έφτιαχναν πελώρια οικοδομήματα ή γκρέμιζαν ανίκητα τείχη, στους ταξιδιώτες του ουρανού και των άστρων. Σίγουρα όλα αυτά μπορεί να είναι δημιουργήματα φαντασίας. Αυτή η φαντασία όμως είναι